Χαίρετε. Καλημέρα σας. Υπάρχει ένα στίχος από ένα ποίημα του Διονυσίου Σολομού που «Ορθά ανοιχτά τα μάτια της ψυχής μου κι άχρηπα». Μας μιλάει λοιπόν για μια άλλη όραση. Αυτή την άλλη όραση οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν συνειδητή επίγνωση για την παρουσία της. Έχουμε την εντύπωση ότι αυτό που βλέπουμε με τα υλικά μας μάτια είναι η αληθινή πραγματικότητα. Αλλά η αρχαία ελληνική φιλοσοφία και οι άνθρωποι οι οποίοι εμβάθυναν στην ουσία της αλήθειας γνωρίζουν ότι αυτό είναι μόνο μία επίφαση, μία ψευδαίσθηση θα μας έλεγε. Έτσι λοιπόν, αυτό που κάνουμε, έχουμε ξεκινήσει από την περασμένη εβδομάδα και συνεχίζουμε τα μαθήματα θαυμάτων, είναι να αφυπνίσουμε την αληθινή μας όραση. Να αποκτήσουμε επίγνωση μιας άλλης ματιάς, άλλων οφθαλμών που έχουμε και αυτούς τους οφθαλμούς για να τους ανοίξουμε πρέπει πρώτα να αποκτήσουμε επίγνωση ότι αυτό που νομίζουμε ότι βλέπουμε δεν το βλέπουμε αληθινά. Και εδώ θα ήταν ωραίο να καλέσουμε τα παιδιά, αφού το θαύμα, όπως έχουμε πει, είναι αλλαγή στην αντίληψη, να κρατήσουμε χρόνο όταν θα τελειώσει η λύση για να γράψετε στο chat, αν θέλετε, τι είναι για σας ένα θαύμα, τι είναι για μένα το θαύμα. Ένα θαύμα και να το γράψετε στο chat. Θα αφήσουμε λίγο χρόνο. Δηλαδή. Στο τέλος όμως της συνάντησής μας θα γίνει αυτό. Τώρα λοιπόν θα σας θέσουμε μια άλλη ερώτηση. Σκεφτείτε κάτι το οποίο σας ανησυχεί. Κάτι για το οποίο έχετε μια ανησυχία. Φέρτε το στο νου σας. Ανησυχώ για... Ωραία, κάτι θα σκεφτήκατε. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε όμως ένα συγκεκριμένο παράδειγμα για να μπορέσουμε να το καταλάβουμε όλοι μαζί. Ας δούμε την πρώτη καρτέλα μας, λοιπόν. Ας υποθέσουμε ότι έχετε ένα γιο, ο οποίος δεν απαντάει στο τηλέφωνο. Ανησυχώ επειδή βλέπω ότι το παιδί μου, μπορεί να είναι και κόρη, δεν απαντά στο τηλέφωνο όλη τη μέρα. Και αυτό σημαίνει ότι φαντάζομαι ότι ίσως κάτι κακό συμβαίνει. Αυτή η εμπειρία είναι μια κοινή εμπειρία. Όλοι λίγο πολύ την έχετε ζήσει. Τηλεφωνείτε σε κάποιον, δεν απαντάει, ανησυχείτε από το αν έπαθε κάτι έως το αν έχει κάτι μαζί σας. Τώρα λοιπόν μπορούμε να δούμε ότι ανησυχώ, η αίσθηση μου είναι της ανησυχίας, αλλά από κάτω υπάρχει μια σκέψη που δεν είναι πολύ συνειδητή. Μήπως αυτό ή μήπως εκείνο έχει συμβεί. Δηλαδή εικόνες που περνάνε μπροστά από τα μάτια μου. Πιθανότητες λοιπόν για το τι μπορεί να έχει συμβεί. Που εμφανίζονται σαν εικόνες και αυτό με ταράσει ακόμα περισσότερο. Ακριβώς. Όμως αυτή η φόβη, γιατί είναι εικόνες ανησυχίας, άρα είναι εικόνες φόβου, που μας συνοδεύουν όλη τη μέρα. Καθημερινά έχει βρεθεί ότι κάνουμε χιλιάδες σκέψεις. Από τις χιλιάδες σκέψεις μας, πολύ μεγάλο ποσοστό είναι ανησυχίες, φόβοι ή απλά άγχος, που και αυτό φόβος και ανησυχία είναι. Ας δούμε λοιπόν τη δεύτερη καρτέλα που θέτει ένα σοβαρό ερώτημα. Από αυτά που σιγά σιγά αρχίζουν και ανοίγουν τα μάτια μας, πόσες από τις σκέψεις ανησυχίας ή φόβου που κάνουμε καθημερινά επαληθεύονται? Οι στατιστικές λένε ότι 95 με 98% οι καθημερινοί φόβοι μας δεν επαληθεύονται. Δηλαδή, ανησυχούμε πολύ περισσότερο από όσο πραγματικά βιώνουμε. Συνεπώς, οι ταραχές μας, οι ανησυχίες μας και οι φόβοι μας, ενώ μας συνοδεύουν, δεν επαληθεύονται. Αν καθίσετε να αναλογιστείτε πόσα πράγματα, ας πούμε, μέσα στη σημερινή ημέρα θα σας κάνουν να ανησυχήσετε, από το πιο απλό, εάν το αυγό παράβρασε, μέχρι το πιο μεγάλο, πώς θα πληρώσω το ενίκιο ή τι θα γίνει με την ασθένεια που έχει εγώ ή κάποιος άλλος και άλλα πράγματα.
Οι περισσότερες σκέψεις που αφορούν σε φόβους δεν επαληθεύονται. Ο φόβος μας συνοδεύει, αλλά τα γεγονότα συνήθως δεν έρχονται όπως τα φοβόμαστε, αλλά κι αν έρθουν, έχουμε έναν τρόπο να τα έχουμε διαχειριστεί, αφού είμαστε εδώ τώρα. Έτσι λοιπόν, συνεχίζουμε στην επόμενη καρτέλα. Εάν οι περισσότεροι φόβοι μας, τα άγχη μας και οι ανησυχίες μας απλώς δεν επαληθεύονται, τότε ταράζομαι επειδή βλέπω όχι την πραγματικότητα, αλλά τους φόβους μέσα στο νου μου. Αυτό είναι εντυπωσιακό που μας λες. Δεν βλέπω εκεί έξω, δηλαδή τα μάτια μου δεν είναι στραμμένα προς τα έξω να δω πραγματικά αν υπάρχει, αν συμβαίνει ή όχι, αλλά είμαι στραμμένη μέσα στο νου μου, ζω μια εσωτερική πραγματικότητα η οποία με ταράσει. Ακριβώς. Και δεν έχουμε επίγνωση ότι αυτό συμβαίνει στο 99% του χρόνου μας. Αυτό εννοούσε ο Πλάτωνας όταν περιγράφει στην Πολιτεία τη σπηλιά, ότι οι άνθρωποι κατοικούν μέσα σε μια σπηλιά και δεν έχουν επίγνωση για την αλήθεια που υπάρχει. Αυτό εννοεί ο Διονύσιος Σολομός όταν λέει «ορθάνυχτα τα μάτια της ψυχής μου και άγρυπνα». Αυτό σημαίνει ότι έχουν ανοίξει τα μάτια της ψυχής. Άρα, μέχρι να ανοίξουν, τα έχουμε κλειστά. Και ένας τρόπος για να έχουμε κλειστά τα μάτια μας είναι να φοβόμαστε, να βιώνουμε σαν πραγματικότητα τους φόβους μας και να μην συνειδητοποιούμε ότι οι φόβοι μας τις περισσότερες φορές δεν επαληθεύονται. Αυτό σημαίνει, με έναν άλλο τρόπο, ότι κοιμόμαστε. Τα μάτια του νου, της ψυχής είναι κλειστά. Θα έλεγα όμως ότι αυτός είναι ένας τρόπος που ζούμε. Αυτός είναι ο τρόπος που ζούμε. Από το πρωί που ξυπνάμε, σκεφτόμαστε τι έχουμε να κάνουμε και μπαίνει η σκέψη να κάνω αυτό ή να κάνω το άλλο, επειδή φοβάμαι μήπως αυτό. Ακριβώς. Οπότε δηλαδή οργανώνουμε τη ζωή μας έτσι. Για να μην έχω τις συνέπειες του φόβου. Ναι. Και τα μαθήματα θαυμάτων, αυτό που κάνουν βήμα-βήμα, πολύ μεθοδικά, είναι να μας καλέσουν να αποκτήσουμε επίγνωση που βλέπουμε την αλήθεια και ύστερα να μας την αποκαλύψουν. Αυτή είναι λοιπόν η διαδρομή που έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε. Μια διαδρομή αφύπνισης της αληθινής όρασης. Ας δούμε λοιπόν, αν συνεχίσουμε με αυτό που δεν είναι αληθινή όραση, με τους φόβους λοιπόν. Ωραία. Ας δούμε κάτι, την επόμενη καρτέλα. Σκεφτείτε, όταν ο φόβος είναι παρόν, δεν είναι ποτέ ταυτόχρονα παρόν και το αντικείμενό του. Αυτό που φοβάμαι δεν το βιώνω, το φαντάζομαι. Όταν το βιώνω, δεν το φοβάμαι πια. Εκείνη τη στιγμή έχω το βίωμα, αλλά όχι το φόβο. Δηλαδή, φοβόμαστε, όταν ο φόβος είναι συντροφιά μας, είναι βέβαιο ότι το αντικείμενό του, αυτό που φοβόμαστε, δεν είναι παρόν. Γιατί όταν έρχεται αυτό που φοβόμαστε, δεν σταματάει ο φόβος ακαρία. Έχουμε τον πόνο, έχουμε το πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Το πώς θα το διαχειριστούμε, Ακριβώς. Αλλά ο φόβος δεν είναι πια παρόν. Άρα, ένα φάντασμα μέσα στο νου μας, γιατί ζούμε με φαντάσματα, το πιο κοινό φάντασμα για τον άνθρωπο είναι ο φόβος. Ζούμε με φαντάσματα, είμαστε στοιχειωμένοι. Πραγματικά, σχεδόν μοιάζει να ονειρευόμαστε. Και συχνά όταν ονειρευόμαστε και βλέπουμε ένα όνειρο άσχημο, που έχει φόβο μέσα, όταν βγαίνουμε το πρωί λέμε ευτυχώς δεν είναι αληθινό. Ευτυχώς δεν ήταν αληθινό. Αναρωτιέμαι πόσες φορές όταν φοβάμαι κάτι και δεν συμβαίνει, συνειδητοποιώ να πω ευτυχώς δεν βγήκαν οι φόβοι μου αληθινοί. Και να πω δυστυχώς πέρασα 2 μέρες μέσα στην αγωνία και τελικά διαπίστωσα ότι έχασα χρόνο. Γι' αυτό και τα μαθήματα θαυμάτων, αυτό που μας καλούν είναι όχι μόνο να δούμε αληθινά, αλλά μας βγάζουν έξω από τη φυλακή του χωρόχρονου. Μας πάνε στην υπερβατική διάσταση, αλλά με πολύ δομημένο τρόπο, όχι αυθαίρετο, που σιγά σιγά αναπτύσσεται. Υποψιάζομαι ότι θέλεις να μιλήσεις για την εμπιστοσύνη αυτού του άλλου χώρου. Δηλαδή ότι φεύγουμε από το φόβο, αλλά έχουμε να πιαστούμε, έχουμε απλώς το χέρι μας και πιανόμαστε κάπου αλλού, φεύγοντας από τον τρόπο που σκεφτόμαστε.
με το φόβο. Ναι. Από αυτή την πραγματικότητα. Γιατί εσύ τώρα μιλάς για το φόβο που εγείρεται όταν εγκαταλείψει με το φόβο. Ακριβώς. Πού θα πάω μετά. Πού θα πάω μετά και πού θα στηριχτώ. Αφού έχω μάθει να προλαβαίνω πράγματα στη ζωή μου επειδή φοβάμαι. Δηλαδή μοιάζει ο φόβος να είναι φύλακας. Ναι. Και στο φυσικό πεδίο, δηλαδή για να προστατεύσω το σώμα μου, είναι φύλακας. Αλλά ελάχιστα πράγματα ουσιαστικά μας χρειάζονται σαν πρόληψη από εκεί και πέρα. Γιατί οι περισσότεροι φόβοι δεν αναφέρονται στο σώμα απλώς. Είναι μια άλλη περίπλοκη κατάσταση. Άρα, Ωραία. πάμε λοιπόν να δούμε τη συνέχεια. Καθώς εδώ αναπτύσσεται επαγωγικά, όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, δηλαδή η μία ιδέα χτίζεται πάνω στην άλλη. Οι φόβοι μου λοιπόν μου δείχνουν κάτι που δεν υπάρχει. Είναι επαναστατικό αυτό που λες. Εμείς νομίζουμε δηλαδή ότι κάθε φορά που φοβόμαστε είναι κάτι που πιθανόν θα υπάρξει. Το βιώνω εκείνη τη στιγμή που το φοβάμαι σαν να υπάρχει εδώ τώρα, ενώ εδώ τώρα δεν υπάρχει δεν το συνειδητοποιώ. Και δεν το συνειδητοποιώ. Και όταν θα υπάρξει, αν υπάρξει, είμαι σε θέση να το διαχειριστώ με κάποιον τρόπο. Είμαι ή δεν είμαι, πάντως κάτι κάνω, όμως δεν φοβάμαι. Εκείνη την ώρα. Εκείνη τη στιγμή δεν είμαι φοβάμαι. στη διαδικασία αντιμετώπισης του. Ακριβώς. Όταν είναι λοιπόν ο φόβος παρόν, όχι μόνο το αντικείμενό του δεν είναι παρόν, αλλά είναι παρόν κάτι που δεν υπάρχει, ένα φάντασμα είναι παρόν, όχι κάτι αληθινό. Να δούμε ότι ζούμε με φαντάσματα. Όταν ο φόβος είναι παρόν, μου δείχνει κάτι που δεν υπάρχει. Περπατάμε στη ζωή μας, πορευόμαστε με έναν αόρατο σύντροφο, τον οποίο στην πραγματικότητα δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε, γιατί δεν μας δείχνει την αλήθεια. Ζούμε μέσα στο νου μας όμως με αυτόν. Ωραία, πάμε στην επόμενη. Στο μάθημα 6, ο τίτλος του είναι «Είμαι ταραγμένη επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει». Είμαι ταραγμένη, είμαι ταραγμένος επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Είναι εντυπωσιακό, Αυτό που δεν υπάρχει με ταράσει. Να συνεχίσουμε λίγο, παρακαλώ. Βεβαίως. Ωραία. Και ας δούμε τι λέει το μάθημα 6. Είμαι ταραγμένη, ταραγμένος επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Ψάξε στο νου σου για σκέψεις που σου προκαλούν θυμό, φόβο, ανησυχία, θλίψη κλπ. Και την πηγή τους, όπως την αντιλαμβάνεσαι. Κάθε φορά που εφαρμόζεις την ιδέα. Και την πηγή τους. Ψάξε στο νου σου για τις σκέψεις που προκαλούν φόβο, θυμό κλπ. Και την πηγή τους κάθε φορά που εφαρμόζεις την ιδέα. Για παράδειγμα, είμαι θυμωμένη με τον τάδε επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Είμαι θυμωμένη με αυτό που μου είπε επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Ανησυχώ για το τάδε επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Ναι. Η σημερινή ιδέα είναι χρήσιμη για εφαρμογή σε οποιοδήποτε πράγμα φαίνεται να σε ταράζει και μπορεί να χρησιμοποιηθεί επωφελώς σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. 3-4 περίοδοι ασκήσεων απαιτούνται, αλλά πρέπει να προηγείται, όπως και προηγουμένως, 1 λεπτό έρευνας του νου για την εφαρμογή της ιδέας σε κάθε ενοχλητική σκέψη. Εάν αντιστέκεστε στην εφαρμογή σε μερικές ενοχλητικές σκέψεις από ό,τι σε άλλες, δεν θέλετε δηλαδή να τις σκεφτείτε, υπενθυμίστε στον εαυτό σας τις 2 προειδοποιήσεις που αναφέρονται στο προηγούμενο μάθημα. Ότι δεν υπάρχουν μικρές ταραχές, έχουμε πει. Όλες είναι το ίδιο ενοχλητικές για την ειρήνη του νου μου. Αυτό είχαμε πει. Έχουν όλες ένα κοινό παρανομαστή. Ταράσουν την ειρήνη του νου μου. Και δεν μπορώ να κρατήσω αυτή τη μορφή ταραχής και να απελευθερωθώ από τις άλλες, γιατί όλες έχουν το ίδιο περιεχόμενο, οπότε ακόμα και αν αλλάξω μορφή ταραχής, το περιεχόμενο, όπως είχαμε πει, θα είναι το ίδιο. Επομένως, για τους σκοπούς αυτών των ασκήσεων, θα τις θεωρήσω όλες τις ταραχές το ίδιο. Ναι. Εδώ βεβαίως μπορεί κάποιος να μας ρωτήσει το εξής. Να μας πει το εξής. Υπάρχουν, από ό,τι ξέρουμε, 3 τρόποι για να αντιμετωπίζουμε συνήθως το φόβο. Είναι το fight, flight ή το freeze. Δηλαδή, το να αντισταθούμε στο φόβο πολεμώντας, φεύγοντας ή παγώνοντας. Ναι. Οπότε στην περίπτωση που παγώνει κάποιος, τώρα το σκέφτομαι αυτό, που παγώνει κάποιος από το φόβο του, την ώρα που εμφανίζεται το αντικείμενό του, θα λέγαμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει παγώσει από το φόβο του. Έχει παγώσει ο φόβος μέσα στο νου του και εξακολουθεί να είναι ταραγμένος εκείνη τη στιγμή, αυτή τη φορά για κάτι που αντιμετωπίζει και δεν το διαχειρίζεται διαφορετικά. Αυτός είναι ένας τρόπος διαχείρισης.
και φτάνουμε σε αυτό που ζω πια το φόβο μου. Βέβαια, αργότερα θα δούμε ότι αυτό είναι μια επιλογή. Και θα δούμε επίσης ότι πολλοί άνθρωποι ζουν παγωμένοι μέσα στο άγχος και στο φόβο. Οι άλλοι αποφεύγουν να ζήσουν τρέχοντας μακριά από τη ζωή ακριβώς από φόβο. Οι άλλοι είναι εριστικοί από φόβο. Και στις τρεις περιπτώσεις δεν ζούμε αληθινά. Μεγάλες περιόδους της ημέρας τις περνάμε έτσι. Για να μην συμβεί κάτι που φοβάμαι, λειτουργώ με έναν τρόπο για να το προλάβω. Μεγάλες περιόδους της ημέρας και της ζωής προφανώς. Αυτή είναι η άσκηση. Λοιπόν, τώρα ας την εφαρμόσουμε. Σκεφτείτε κάτι το οποίο σας θυμώνει ή σας κάνει να ανησυχείτε ή σας φέρνει θλίψη και αναγνωρίστε ότι φοβάστε κατά βάθος, άρα βλέπετε κάτι που δεν υπάρχει εδώ τώρα ως προς τις συνέπειές του όπως θα τις φανταζόμασταν. Γιατί αν ζούμε τις συνέπειες του φόβου, δεν φοβόμαστε. Ας σκεφτούμε λοιπόν κάτι. Και ας πω γι' αυτό το κάτι. Είμαι ταραγμένος ή ταραγμένη επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει. Απλά πες το, μην το κριτικάρεις αυτή τη στιγμή. Απλώς πες το. Και αν περάσει και κάτι άλλο στο νου σου, ότι όχι, είσαι ταραγμένη για το τάδε και περάσει δεύτερη και τρίτη εικόνα, συνέχιζε να λες το ίδιο πράγμα. Επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει, είμαι ταραγμένη. Μπορείς και να το αντιστρέψεις. Επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει, είμαι ταραγμένη ή ταραγμένος. Ωραία. Βλέπουμε λοιπόν ότι αν το αντιστρέψουμε και πω επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει, είμαι ταραγμένος, αυτό μας γίνεται ενδεχομένως ακόμα πιο κατανοητό. Επειδή βλέπω κάτι που δεν υπάρχει, ταράσσομαι. Πράγματι, γιατί δεν είναι αληθινό. Και με ταράσει, αλλά δεν είναι εδώ τώρα, σε καμία περίπτωση. Ωραία. Ήρθε η ώρα να πάμε στο διαλογισμό. Αν τυχόν έχετε ερωτήσεις για οτιδήποτε, σημειώστε το, γράψτε μας, στείλτε μας email. Επίσης, να θυμίσουμε ότι στο τέλος του διαλογισμού και τη σημερινή συνάντηση θα αφήσουμε ανοιχτή την αίθουσα για να απαντήσετε γραπτώς στο chat τι θα ήταν για μένα ένα θαύμα. Πάνω σε αυτά θα πατήσουμε τις επόμενες μέρες για να κουβεντιάσουμε. Ωραία, λοιπόν, πάμε για το διαλογισμό τώρα. Έχουμε πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα μας. Κλείνουμε τα μάτια μας. Στραφόμαστε εντός του εαυτού μας. Ένας εύκολος τρόπος να συγκεντρωθείς είναι να ακουμπήσεις την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε η αναπνοή σου είναι ήρεμη, σταθερή, ρυθμική. Ρυθμικά ακολουθεί η προσοχή σου την εισπνοή-εκπνοή σου. Εισπνέεις, εκπνέεις και η προσοχή του νου σου πάει μαζί με την εισπνοή-εκπνοή σου. Η προσοχή του νου σου πάει μαζί με το ρυθμό της εισπνοής-εκπνοής σου. Για να συγκεντρωθείς ακόμα περισσότερο στην επόμενη εισπνοή, κράτα την αναπνοή σου, άνοιξε τα μάτια σου και καθώς εκπνέεις κλείνεις τα μάτια σου. Πάμε μαζί. Εισπνέεις, κρατάς την εισπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου, εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Άλλη μια φορά. Εισπνέεις, κρατάς την αναπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου,
Εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Ανάπνε κανονικά τώρα, με την προσοχή του νου σου ακουμπισμένη πάνω στο ρυθμό της εισπνοής εκπνοής σου. Όσο περισσότερο το κάνεις αυτό, τόσο περισσότερο με κάθε εισπνοή χαλαρώνεις και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις όλο και πιο βαθιά. Χαλαρώσεις το μέτωπο, χαλαρώνουν οι ώμοι, χαλαρώνει ο κορμός του σώματος, χαλαρώνει μη στα χέρια, στα πόδια, ως στις άκρες των δακτύλων. Με κάθε εισπνοή γλιστράς όλο και πιο βαθιά στη χαλάρωση. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας ακόμα βαθύτερα. Όσο βαθύτερα πηγαίνεις, τόσο περισσότερο κοντά βρίσκεσαι στο φως της σιγουριάς, της βεβαιότητας και της εμπιστοσύνης που βρίσκεται μέσα σου. Απόλαυσέ το για λίγο αυτό, καθώς εισπνέεις και εκπνέεις και γλιστράς βαθύτερα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε και φέρνεις μαζί σου τη σιγουριά, τη βεβαιότητα και την εμπιστοσύνη. Και όταν ανοίξεις τα μάτια σου θα νιώθεις ήρεμα, γαλήνια, σιγουριά, βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Με το δικό σου ρυθμό ανοίγεις τα μάτια σου, κουνάς τα χέρια και τα πόδια σου. Νιώθεις γαλήνια, ξεκούραστα και αισιόδοξα. Και εδώ τελείωσε αυτή η άσκηση. Καλώς ήρθατε πίσω λοιπόν. Κάθε φορά είναι ένα σύντομο ταξίδι με την ηρεμία μέσα μας και ένας ωραίος τρόπος για να πάρουμε ενέργεια για την ημέρα. Να έχουμε ένα σημείο συντονισμού. Ναι. Έστω και αν είναι 5 λεπτός ο διαλογισμός, έχει ευεργετικά πάντα αποτελέσματα. Ναι. Είναι μια 5 λεπτή παύση από οποιαδήποτε άλλη σκέψη και μια επιστροφή στο εδώ και τώρα, αδειάζοντας το νου. Είναι ένας διαλογισμός με τον οποίο αδειάζουμε το νου μας και συγκεντρωνόμαστε στην αναπνοή μας για να έρθουμε στο εδώ και τώρα. Τώρα λοιπόν θα μοιραστούμε ακόμα κάτι. Επειδή μας έχετε στείλει διάφορες ερωτήσεις σχετικά με το σεμινάριο συγχώρεσης που γίνεται αυτό το Σαββατοκύριακο, φτιάξαμε εδώ μια καρτέλα για να το δείτε. Είναι λοιπόν ένα σεμινάριο που συνήθως γίνεται στο κτήμα Νόοσφαιρα, αλλά τώρα γίνεται και διαδικτυακά λόγω των συνθηκών. Είναι το Σάββατο και την Κυριακή. Ξεκινάει το Σάββατο στις 12 και ολοκληρώνεται την Κυριακή το μεσημέρι. Ωραία. Αν θέλετε τώρα, αφήνουμε λίγο χρόνο για να γράψετε τι είναι για μένα ένα θαύμα στο chat, αν θέλετε. Ωραία. Ας αποσυρθούμε τώρα.
Καλημέρα και πάλι. Καλή συνέχεια σας ευχόμαστε. Χαίρετε.